Θα διαβάσω ένα διήγημα που έγραψα το 1962 στην Καβάλα. Δεν έχουν περάσει απλώς 50 χρόνια, αλλά είναι και το πρώτο μου διήγημα που έγραψα. Δημοσιεύτηκε σε ένα τοπικό περιοδικό εκεί, στην Αργό, και έχει τον τίτλο «Οι Φρακασάνες». Οι Φρακασάνες ήταν ένα είδος σίκων, τα οποία έχουν εξαφανιστεί πια σήμερα. Είναι μία από τις απώλειες, νομίζω. Τον επέλεξα επίτηδες, επειδή έχει και, εκτός από την ρυθμικότητα που έχει και κάτι το εξωτικό. Όλοι με ρωτούσαν όσοι το διάβασαν τι σημαίνει, το άκουσαν, το διάβασαν για πρώτη φορά. Σας το διαβάζω λοιπόν. Καθώς γύριζα από το σχολείο εκείνο το μεσημέρι, έπιασε ξαφνικά μια μπόρα και έγινα μουσλιμα. Φοβήθηκα να ακολουθήσω τον συνηθισμένο μου δρόμο κάτω από τις μεγάλες πέφτιες και έτσι πήρα τη γυμνή δημοσιά που καταλήγει στο χωριό. Στο κτήμα έφτασα την ώρα που έβγαινε πάλι ο ήλιος και μπήκα μέσα, σκαρφαλώνοντας πάνω από το μεγάλο πορτόνι με τις βρεμένες ροδοδάφνες. Στο περιβόλι όλα ήταν γαλήνια, φρεσκοπλημμένα και καταπράσινα. Οι αχλαδιές είχαν ακόμη μερικά άνθη. Στα φύλλα τους κρατούσαν χοντρές σταγόνες της βροχής που γυάλιζαν σαν χάντρες. Η τελευταία βροχή της χρονιάς, σκέφτηκα. Τότε είδα την Ελένη. Έβγαινε από τον κήπο κρατώντας στο χέρι ένα μεγάλο άσπρο τριαντάφυλλο. Ερχόταν προς το μέρος μου αργά. Ο ήλιος στεφάνωνε τα μαλλιά της. Κάτω από τη μαύρη ποδιά της πρόβαλαν δύο ολοστρόγγυλα βυζιά. Γύρεψα μια πρόφαση να το πιάσω. «Ελένη», της είπα, «γιατί δεν έρχεσαι να σου δίνω τριαντάφυλλα? Πίσω από εκείνη την πασχαλιά ο πατέρας μου έχει φυτέψει μια τριανταφυλλιά κατακίτρινη. Θέλω», μου λέει, «το τετράδιό σου της γεωλογίας. Θα σου το επιστρέψω την Παρασκευή». Το πήρε και έφυγε λέγοντας «ευχαριστώ πολύ», και την Παρασκευή μου το έφερε ο αδελφός της, ένας τσόγλανος καμιά 12 χρονών, ψηλότερος από μένα 2 κεφάλια, μαλλιαρός, με μια χοντρή μονοκόμματη φωνή. Ένα μεσημέρι καθόμουν κάτω από ένα δέντρο και διάβαζα. Δίπλα μου είχα μια στάμνα με νερό, έκανε ζέστη, κάθε τόσο έπινα λίγο νερό και ύστερα κατάβρεχα λίγο τη γη. Το χώμα είχε σκάσει σε μεγάλα κομμάτια. Όταν το πότιζα θρηματιζόταν, αφήνοντας μια ευχάριστη βαριά μυρωδιά. Άκουσα βήματα στα χαλίκια και όταν σήκωσα το κεφάλι μου είδα να έρχεται η Ελένη, ντυμένη με ένα περίεργο φόρεμα γεμάτο πολύχρωμο λουλούδια. «Θέλω πάλι εκείνο το τετράδιο της γεωλογίας», μου είπε, και με κοίταξε με ένα πλανές χαμόγελο, ενώ ταυτόχρονα πλανιόταν πέρα δόθε και άπλωνε τα χέρια της να φτάσει ένα κλαδί του δέντρου. «Δεν το έχω», της είπα. «Θα μου το φέρει ο Τάκης το απόγευμα. Έλα να διαβάσουμε μαζί». Η Ελένη έπιασε το κλαδί, το άρπαξε με τα 2 της χέρια και έκανε μια μάλλον αδέξια έλξη, τεντώνοντας νοχελικά το κορμί της. Ύστερα πήδησε, τίναξε το κεφάλι να διορθώσει τα μαλλιά της και έφυγε. «Μη με περιμένεις», μου φώναξε. Το απόγευμα πήρα τα βιβλία μου και πήγα στο αμπέλ. Άρχισε κιόλας να παίρνει τη γνώριμη μυρωδιά του το κλίμα. «Της αγιαμαρίνας ρόγα και τα ελιόσταφύλλη», έλεγε η γιαγιά μου. Έφερα στο μυαλό μου τις ρόγες της Ελένης. Εκείνη ήρθε σε λίγο, φορώντας μια στενή χακή φούστα και άσπρο πουκάμισο χωρίς σουτιέν. «Θέλεις να φάμε κανένα σίκο?» της είπα, και την πήγα στην άκρη του αμπελιού. Τα πρώτα σίκα είχαν ήδη γίνει, οι φρακασάνες όπως τα έλεγαν, μεγάλα ίσα με ένα πορτοκάλι. Από την τρύπα τους κρεμόταν μια σταγόνα πηχτό μέλι με καφέ χρώμα. Έβαλα την Ελένη να καθίσει, της έφερα σίκα και της άνοιξα το κουμπί από το άσπρο της πουκάμισου. Το δεξί της βυζί γλίστρισε έξω, ήταν λιγότερο στρογγυλό από όσο το φαντάστηκα, η ρόγα του κάπως κονική. Άπλωσα το χέρι μου και εκείνη έσκυψε ολότελα προς το μέρος μου.
Φραπ ακούστηκε τότε στο φράχτη και φάνηκε ο Τσόγλανος ο αδελφός της, ψηλός και κακοβιδωμένος. Η Ελένη κουμπώθηκε βιαστικά, άνοιξε ένα βιβλίο και άρχισε να διαβάζει. Εμένα τα πόδια μου έτρεμαν. Ο αδελφός της μας χαιρέτησε με θυποκλήσεως, σάλταρε στη σικιά και άρχισε να τρώει φρακασάνες. Η Ελένη απόφευγε να με κοιτάξει. Γύριζε τις σελίδες του βιβλίου και κάθε τόσο ίσιονε τη φούστα της. Αργότερα σηκώθηκε και περπατήσαμε μαζί πιο πέρα. Μπήκαμε σε ένα μεγάλο λάκκο ανάμεσα σε κλίματα. Τον είχαμε σκάψει στην κατοχή και κρύψαμε μέσα χαλκώματα και όπλα. Δοκίμασα να πιάσω πάλι το βυζί της Ελένης. Εκείνη τραβήχθηκε. «Γιατί παρασύρεσαι», μου είπε. Μάζεψε τα βιβλία της, φώναξε τον αδελφό της και έφυγε. Εκείνος πήδησε αργά από το δέντρο, με παρατήρησε με βλέμμα κάπως μυστήριο και απομακρύνθηκε χωρίς να με χαιρετήσει, τρώγοντας συνέχεια φρακασάνες.